Φιλομετρώντας και αναπολώντας. Ένα γλυκό τραγούδι στη μέθη του ταξιδιού των σελίδων της λογοτεχνίας και της ποίησης. Φιλομετρώντας και αναπολώντας. Ταξίδια στην ποίηση του λόγου με ξεναγώ την κοινωνική λειτουργό Σωτηρία Κυρμανίδου. Μια ζεστή καλησπέρα αγαπητές φίλες ακροάτριες και αγαπητοί φίλοι ακροατές, η Σωτηρία Κυρμανίδου στο μικρόφωνο, η εκπομπή Φιλομετρώντας και Αναπολώντας και αυτή την Κυριακή πίστη στο ραντεβού της. Είμαστε εδώ και θα ταξιδέψουμε, θα πάμε να συναντήσουμε στην Αθήνα την κυρία Καλλιόπη Δημητροπούλου, η οποία διακρίθηκε με το δεύτερο βραβείο στον δεύτερο Πανελλήνιο Ποιητικό Διαγωνισμό που είχε διοργανώσει ο Πολιτιστικός Λογογραφικός Όμιλος Μελίκης και Περιχώρων. Όσοι ακροατές είστε στην σειρά των εκπομπών θα θυμόσαστε ότι πριν λίγο καιρό είχαμε συνομιλήσει με τον πρόεδρο του Πολιτιστικού Συλλόγου Ομίλου, τον κύριο Ακριτίδη Αλέξανδρο, και από εκεί έχουμε όλα αυτά τα στοιχεία. Έτσι λοιπόν σήμερα ανταποκρίθηκε η κυρία Καλλιόπη Δημητροπούλου στο κάλεσμα του ραδιοφώνου μας, την ευχαριστούμε από καρδιάς. Θα πω εντάχει 2-3 στοιχεία του βιογραφικού της και αμέσως θα συνομιλήσουμε με την ίδια, η οποία είναι υπομονετικά στο τηλέφωνο. Η κυρία Καλλιόπη Δημητροπούλου του Ιωάννη γεννήθηκε και μεγάλωσε στους καταπράσινους κάμπους της Ολύμπιας Γης και στις παράκτιες αμμουδιές του Ιωνίου. Υπέροχες καταβολές που παρέμειναν ανεξίτηλες και την επηρέασαν στη ζωή και την πορεία της. Έχει σπουδάσει φιλολογία, παιδαγωγική, ψυχολογία στη Φιλοσοφική Σχολή και θεολογία, όλα στο Εθνικό Καποδιστριακό Πανεπιστήμιο Αθηνών. Ζει στην Αθήνα και εργάζεται ως εκπαιδευτικός στη δευτεροβάθμια εκπαίδευση. Είναι παντρεμένη και έχει ένα γιο. Αγαπά τη ζωή, τα βιβλία και τους μαθητές της. Γράφει ποίηση και υπογράφει ένα μικρό δείγμα γραφής της. Έχει ιστοσελίδα, έχει διακριθεί και βεβαίως στον Πανελλήνιο Ποιητικό Διαγωνισμό που ανέφερα με θέμα το παιδί. Επίσης πήρε δεύτερο έπαινο στον 4ο Πανελλήνιο Διαγωνισμό Ποίησης Βραρώνια του 2014 και έναν έπαινο από τον λογοτεχνικό διαγωνισμό του περιοδικού Λόγου και Τέχνης και Πολιτισμού και Ελενό με θέμα «Είναι η ζωή μια θάλασσα». Δεν θα πω τίποτε άλλο. Πάμε λοιπόν να συναντήσουμε την κυρία Δημητροπούλου και να την καλησπερίσουμε ευθύς αμέσως. Καλησπέρα σας κυρία Δημητροπούλου. Καλησπέρα και σε εσάς από την Αθήνα. Τι κάνετε? Είμαστε καλά και σας ευχαριστούμε θερμά που σήμερα θα μοιραστείτε μαζί μας τις σκέψεις, τη συμμετοχή σας στο διαγωνισμό, το ποίημα το οποίο πήρε το δεύτερο βραβείο. Είναι πολύ σημαντικό και συγχαρητήρια και από εμάς εδώ από το ραδιόφωνο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστώ. Λοιπόν, πότε αρχίσατε κυρία Δημητροπούλου να γράφετε και γράφετε μόνο ποίηση? Περισσότερο ποίηση θα έλεγα, ναι. Γράφω πάρα πολλά χρόνια. Θυμάμαι πάντα τον εαυτό μου από πολύ μικρή, όταν εκεί στη θάλασσα αγνάντευα και καθόμουν και έπαιζα με τον ήλιο. Θυμάμαι πάντα να έχω το χέρι μου στην άμμο και να γράφω λέξεις, να γράφω στίχους. Πάντα είχα ένα χαρτί στην τσάντα μου και ένα μολύβι, κάτι που έβλεπα, κάτι που με απασχολούσε, πάντα το κατέγραφα. Βέβαια έτσι πιο θα έλεγα εμπεριστατωμένα έχω ξεκινήσει εδώ και μια δεκαετία. Γράφω πράγματα που με απασχολούν, κάτι που με ενοχλεί, κάτι που θέλω να βγάλω από μέσα μου, κάτι ίσως που θέλω να μεταφέρω στους άλλους. Κάτι που συγκινεί και βοηθάει στο να, όπως είπατε, να εκδηλώσετε όλα αυτά τα συναισθήματα τα οποία μας κατακλείζουν και είναι ανακούφιση να καταγράφονται είτε στο χαρτί με το μολύβι, το στυλό, είτε στον υπολογιστή πλέον, γιατί έχουν αλλάξει τα δεδομένα και της αποτύπωσης της σκέψης μας. Περισσότερο ναι, τώρα πλέον με τον υπολογιστή. Γράφω περισσότερο στον υπολογιστή, αλλά όταν είμαι εκτός πάντα έχω ένα χαρτί και ένα μολύβι, όπως προείπα, και καταθέτω αυτά που σκέφτομαι ή αυτά που βλέπω ή που γκράζομαι. Έτσι, κοινός τόπος αυτό λοιπόν, και τώρα δεν με βλέπετε, αλλά εγώ χαμογελώ γιατί ακριβώς το ίδιο βίωμα και το αποτυπώνω όταν βρίσκομαι στους μαθητές τους μικρούς,
που τους λέω ότι έχει τύχει να γράψω και μέσα στο αυτοκίνητο όταν περιμένω να ανάψει το φανάρι και τα παιδιά με έκπληξη έτσι κάνουν τα ματάκια τους. Είναι αυτό που λέτε και το λένε και το καταθέτουν πάρα πολλοί λογοτέχνες και ποιητές, ότι γράφουν όπου βρεθούν, δεν έχει η έμπνευση τόπο και χρόνο. Έτσι δεν είναι? Συμφωνώ. Ναι. Ακόμα και μέσα στην τάξη που μπορεί να κάνουμε μια λογοτεχνική ανάλυση και κάποια στιγμή έρθει εκείνη η ιδέα, έχω πάντα δίπλα το χαρτί και το έχουν και τα παιδιά καταλάβει και λέμε πάλι γράφεται. Ναι. Είναι όμως πάρα πολύ μεγάλο τάλαντο αυτό που δίνει ο καλός Θεός σε κάποιους ανθρώπους, γιατί όπως έχω πει και άλλες φορές, όλοι αισθανόμαστε πράγματα, αλλά αυτοί που έχουν το τάλαντο και το καλλιεργούν βεβαίως και μπορούν αυτό που εκφράζουν, που αισθάνονται να το εκφράσουν και βεβαίως μετά να βρεθεί σε ένα βιβλίο, σε μια συμμετοχή σε ένα διαγωνισμό και να το αισθανθούν, να ταξιδέψουν πολλοί άνθρωποι, είναι πάρα πολύ σημαντικό. Συμφωνώ απόλυτα και το να μοιραστούμε κάποια πράγματα με τους άλλους ανθρώπους, νομίζω ότι υπάρχουν άνθρωποι που πράγματι το ζητάνε και το επιθυμούν και το χαίρονται όταν το διαβάζουν. Λοιπόν, εσείς με την συμμετοχή που είχατε σε αυτό το διαγωνισμό, όταν γράψατε, πώς προέκυψε να γράψετε το ποίημα και να συμμετέχετε? Με ευαισθητοποίησε και με ενεργοποίησε το θέμα, η θεματολογία του βεβαίως. Τα παιδιά της φτώχειας, τα παιδιά του κόσμου, τα παιδιά, και επειδή ακριβώς βλέπουμε ότι δίπλα μας συνεχίζονται να γίνονται πάντα, να είναι θύματα δηλαδή τα παιδιά πάντα, ήταν το θέμα αυτό που με παρακίνησε. Και βέβαια να πούμε ότι η επικοινωνία σας είναι με παιδιά, είστε εκπαιδευτικός, έχετε πάρα πολλά ερεθίσματα και πιστεύω και μέσα στην τάξη από τους μαθητές σας θα υπάρχουν αντίστοιχα ερεθίσματα. Οπότε όλο αυτό το πλημμύρισμα βγήκε με την συμμετοχή σας και σε αυτόν τον διαγωνισμό. Συμφωνώ, και τα παιδιά δίνουν ενέργεια, δίνουν ερεθίσματα, δίνουν πράγματα και θεωρώ ότι είμαι πάρα πολύ τυχερή που είμαι σε αυτό το χώρο. Φτάνει να υπάρχει αυτή η δυνατότητα να αφουγκραζόμαστε και τα παιδιά, γιατί νομίζω ότι σήμερα έχουν ανάγκη πολύ περισσότερα πράγματα από κάποιες άλλες εποχές, πιστεύω. Έτσι ακριβώς. Λοιπόν, οι μαθητές σας γνωρίζουν την συμμετοχή σας σε αυτό το διαγωνισμό και την πολύ σημαντική διάκριση του δεύτερου βραβείου? Το έχετε κουβεντιάσει? Έχει μεταφερθεί από κάποιους συναδέλφους στους μαθητές, οπότε μετά οι ίδιοι μπήκαν στη διαδικασία να με ρωτήσουν και να συζητήσουμε και για το διαγωνισμό και για την ποίηση γενικότερα και τι γράφω, και κάποιους από αυτούς τους έχω ήδη και μέσα από το διαδίκτυο φίλους, οπότε μπορούμε και μιλάμε και από εκεί και διαβάζουν επίσης αυτά που γράφω. Είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά να έχουν έτσι βιωματικές εμπειρίες μέσα από τους καθηγητάς του που γράφουν, που διακρίνονται. Πιστεύω ότι και αυτά γεμίζουν με περηφάνεια, με προβληματισμό. Είστε ένα πρότυπο μίμησης. Όλα αυτά δεν είναι πολύ σημαντικά, κυρία Δημητροπούλου? Σίγουρα. Θεωρώ ότι τα παιδιά θέλουν πηξίδα. Χρειάζονται δηλαδή, και μάλιστα σε ένα σχολείο που όπως εγώ εργάζομαι, που είναι θα έλεγα διαπολιτισμικό πλέον, δηλαδή παιδιά που δεν γνωρίζουν πολύ καλά τη γλώσσα και δεν υπάρχει και ένα περιβάλλον στο σπίτι που να μιλάνε τη γλώσσα, με τις πολλές δυσκολίες που υπάρχουν, είναι ακόμα ένας λόγος που νομίζω ότι πρέπει να σταθούμε πολύ περισσότερο και να μιλήσουμε και για ποίηση και για λογοτεχνία στην τάξη και να τους εντρυφήσουμε όλο αυτό, δηλαδή να τα κάνουμε τα παιδιά να αγαπήσουν τη γλώσσα και να την καταγράψουν βέβαια. Έτσι. Πόσα χρόνια εργάζεστε? Είναι πάρα πολλά. Είχα την τύχη από τα 22 να μπω σε σχολείο. Είναι 25 προς τα 26 χρόνια. Πολύ ωραία. Άρα είστε γεμάτοι από συναισθήματα και μέσα από αυτήν την πολυπίκυλη επικοινωνία, αλληλεπίδραση με τους μαθητές σας. Ακριβώς έτσι. Είναι αλληλεπίδραση. Δηλαδή δεν είναι μόνο ότι δίνουμε στα παιδιά. Θεωρώ ότι παίρνουμε και νομίζω ότι αυτό με αναζωογονεί και είμαι πάντα με δύναμη και με ενέργεια για την επόμενη μέρα να μπω στην τάξη πάλι. Και θεωρώ ότι αυτό το σύνολο των σπουδών σας, η φιλοσοφία, η παιδαγωγική, η ψυχολογία και η θεολογία, είναι πολύ καλό πάντρεμα, πολύ καλό αντάμωμα. Προσεγγίζετε όχι μόνο με το γνωστικό κομμάτι, αλλά γνωρίζοντας και ψυχολογία μπορείτε να καταλάβετε και άλλα πράγματα που μπορεί να βιώνουν τα παιδιά και να προσεγγίσετε και από αυτή τη σφαίρα. Ακριβώς αν έτσι. Ο χρόνος βέβαια το επιτρέπει.
Ακριβώς έτσι. Πάντα ο χρόνος είναι αμήλικτος στην τάξη, γιατί υπάρχει ένα ορολόγιο πρόγραμμα κλπ. Αλλά νομίζω ότι ο δάσκαλος θα μπορεί να βρει και θα πρέπει να βρίσκει τον τρόπο να οδηγήσει το παιδί εκεί που έχει ανάγκη. Και προσπαθώ αυτό να κάνω και μέσα από τις σπουδές, αλλά και μέσα, θα έλεγα, ότι δουλεύω με την ψυχή μου. Από την ψυχή, γιατί νομίζω ότι αυτό καταλαβαίνουν τα παιδιά. Οι νέοι δηλαδή το μόνο που θέλουν είναι να σε δουν στα μάτια και να δουν την αλήθεια. Την αλήθεια. Ναι, ακριβώς. Την αλήθεια της συζήτησης, την αλήθεια σου, για να μεταφέρεις αυτά που θέλεις. Και το διαισθάνονται και το αντιλαμβάνονται, οπότε το ψέμα, το δίθεν, η ψεύτικη έκφραση είναι αντιληπτή. Κυρία Δημητροπούλου, θα βάλουμε μια ανωτελεία για λίγο, να πάμε σε ένα μουσικό άκουσμα που θα επιλέξει ο ηχολήπτης μας, ο Στέφανος Δημητρακούδης. Μείνετε στο τηλέφωνο, σε λίγα λεπτά είμαστε πάλι πίσω, και αν έχετε την διάθεση κάποια στιγμή να σας δώσω την πρόκληση να μοιραστούν οι ακροατές το βραβευμένο ποίημα. Είναι εύκολο? Μόνο που δεν το έχω κάποιο άλλο επιλέξει. Ωραία, πολύ ωραία. Εγώ το έχω μπροστά μου, μπορώ, αν ο χρόνος επιτρέψει, να το αποδώσω εγώ, αν μου επιτρέπετε, και εσείς θα επιλέξετε αυτό που έχετε επιλέξει, θα το έτσι απολαύσουμε από τη δική σας απαγγελία. Πάμε λοιπόν στο διάλειμμα. Ευχαριστώ. Να είστε καλά. Μετά το μουσικό διάλειμμα, αγαπητές φίλες ακροάτριες και αγαπητοί φίλοι ακροατές, είμαστε πάλι πίσω. Φιλοξενούμε σήμερα την κυρία Δημητροπούλου Καλλιόπη, η οποία διακρίθηκε με το δεύτερο βραβείο ποίησης στον δεύτερο Πανελλήνιο Ποιητικό Διαγωνισμό που διοργάνωσε ο Λαγραφικός Όμιλος Μελίκης και Περιχώρων. Είχα πει και στο πρώτο μέρος της εκπομπής αναφέραμε, είχαμε φιλοξενήσει εδώ τον κύριο Ακριτίδη Αλέξανδρο, ο οποίος τότε ήταν πρόεδρος και είχε αναλάβει όλο το βάρος της διοργάνωσης του ποιητικού λογοτεχνικού διαγωνισμού, και βεβαίως είχα την μεγάλη χαρά και τιμή, μεγάλη ευθύνη, να προείσταμαι της Κριτικής Επιτροπής του συγκεκριμένου διαγωνισμού, και βεβαίως συμμετείχα και στην τελετή απονομής. Δεν θυμάμαι, και να με συγχωρήσετε κυρία Δημητροπούλου, ήσασταν παρούσα στην απονομή? Βρισκόμουν εκεί, ναι. Βρισκόσασταν. Δεν μπορώ να θυμηθώ τώρα το πρόσωπό σας, να με συγχωρείτε, γιατί ήταν πάρα πολύ μεγάλη συγκίνηση για την όλη διοργάνωση. Ήταν πολύ όμορφα στημένη, όχι μόνο μια απλή απονομή διακρίσεων. Όλα αυτά που κάνανε οι χοροδίες, τα δρόμενα των παιδιών, ήταν εκπληκτικό. Συμφωνείτε, πιστεύω? Καταρχήν θέλω να ευχαριστήσω και τον κύριο Ακριτίδη για την άψογη διοργάνωση και φυσικά για την διάκρισή μου, και εσάς και για τα λόγια που ακούσαμε από την Κριτική Επιτροπή επίσης. Για μένα ήταν πολύ σημαντικά αυτά που ακούστηκαν για την ποίηση, αλλά μου έκανε τρομερή εντύπωση η τεράστια συμμετοχή του κόσμου, σύσσωμη δηλαδή η τοπική κοινωνία. Έτσι. Και φεύγοντας από εκεί, μάλιστα ο σύζυγός μου είπε ότι σήμερα έγινα καλύτερος άνθρωπος. Ήταν η πρώτη κουβέντα που μου είπε όταν βγήκαμε από εκεί. Είδατε. Εγώ στην επικοινωνία που είχαμε τον Αλέξανδρο, γιατί είναι φίλος μου πλέον, του είπα, και δεν λέω πράγματα τα οποία δεν αισθάνομαι ή θέλω να συγκινήσω κάποιον. Λέω αλήθειες χρόνια και ως επαγγελματίας ψυχικής υγείας, αλλά είναι άνθρωπος αγνός, καθαρός, χωρίς ιστεροβουλίες και δεύτερες σκέψεις και υπολογισμούς. Έκανε όλο αυτό το εγχείρημα και άλλα πολλά με πάρα πολύ αξιοπρέπεια, γιατί έχω την τύχη να συμμετέχω και σε άλλα πράγματα συλλογικά και βλέπω μια συνέπεια. Ο Αλέξανδρος λοιπόν τον τιμά αυτό, και το επαναλαμβάνω γιατί πρέπει να προάγουμε το αληθινό και το ουσιώδες. Είναι ακριβής, συνεπής, υπεύθυνος. Μου έστειλε και μέσα από το διαδίκτυο στοιχεία και συμμετοχές, μου έστειλε και εκτυπωμένα, γιατί ξέρετε ο λόγος όταν πρέπει να κρίνεις, να βαθμολογήσεις, πρέπει να το δεις, να το ξαναδείς, δεν είναι τόσο εύκολο να τα βλέπεις από τον υπολογιστή. Μου έστειλε λοιπόν όλο το πακέτο με τους πίνακες, με κατευθύνσεις. Ήταν υπέροχο όλο το κομμάτι λοιπόν της επιλογής για να φτάσουμε στα βραβεία. Και βεβαίως η εκδήλωση, το ζήσατε, το αναφέρατε, ήταν ανέλπιστη η όλη αποτύπωση. Ήταν πραγματικά μια πάρα πολύ πλούσια βραδιά.
Πολύ συγκινητική. Χαίρομαι που στην επαρχία λειτουργεί έτσι. Δηλαδή εμείς εδώ στην πόλη είμαστε λίγο πιο απρόσωποι και εκδηλώσεις ακόμα πιο απρόσωπες. Χάρηκα πάρα πολύ γιατί είδα ότι υπήρχε ανταπόκριση, υπήρχε μια επικοινωνία και η τοπική κοινωνία έχει ακόμα μεγαλύτερη ανάγκη νομίζω τέτοιες εκδηλώσεις και πραγματικά συγχαρητήρια στην κύριο Ακριτίδη για την άψογη εκδήλωση που διοργάνωσε. Έτσι. Λοιπόν, εγώ τώρα θα μου επιτρέψετε, επειδή κάνουμε αναφορά στον διαγωνισμό και το ποίημά σας πήρε το δεύτερο βραβείο, να προσπαθήσω λίγο να το αποδώσω και να το ακούσουν όλοι οι ακροατές μας, γιατί δεν είμαστε μόνο στα ραδιοκύματα των FM στα 99,2, μέσα από την ηλεκτρονική μας διεύθυνση www.imsn.gr ακουγόμαστε παντού. Ακουγόμαστε στους μακρινούς μας φίλους, τους λογοτέχνες που έχουμε φιλοξενήσει και είναι πολύ αγαπητοί μας και είναι συντονισμένοι στην ηλεκτρονική διεύθυνση. Χαίρονται και χαιρόμαστε εμείς για αυτή την αλληλεπίδραση και την επικοινωνία. Οπότε με πολύ χαρά θα ακούσουν το ποίημα το οποίο πήρε το δεύτερο βραβείο, επαναλαμβάνω, στον λογοτεχνικό ποιητικό διαγωνισμό που ίδρυσε ένας μικρός λαογραφικός όμιλος σε ένα μικρό χωριό που ονομάζεται Μελίκη Βερίας και βέβαια κάνει πολλά απίστευτα πράγματα. Λοιπόν, κυρία Δημητροπούλου, με την άδειά σας, το ποίημα επιγράφεται «Γράμμα από ένα παιδί» και το είχατε βάλει στον διαγωνισμό με το ψευδόνυμο Κέλλη. Βεβαίως, ευχαριστώ. Με το ματωμένο μαχαίρι άνοιξα το δώρο που μου έστειλες. Όλη η καρδιά μου τσαλακωμένη μέσα σφαδάζει. Την ετύλιξες με εφημερίδες σπαθιά που γινήκανε λάβαρα απόγνωση στο κορμί μου. Τεντωμένα πανιά τα μάτια μου στα κατάρτια του φόβου. Σπαρτά της νιώτης που κάηκαν στο αίμα. Υποκρισίες, άδικη γένα, εκμετάλλευση σπέρμα. Το αντίδωρο χρειάζομαι της νιώτης, μου το χρωστάς, ευλαβικά το προσμένο, για να ανοίξω διάπλατα το παραθύρι της ζωής μου. Το αντίδωρο χρειάζομαι της ειρήνης, μου το χρωστάς, χρόνια οργισμένα. Παιδί είναι το όνομά μου και η πατρίδα μου στα Αφγανιστάν, την Παλαιστίνη, στη Συρία, το Ιράκ, στο θάνατο. Και είμαι μόλις λίγο χρονών βλαστάρι, με γερμένο το κεφάλι μου στον άωρο τάφο που μου άνοιξες με ταμπέλα κατεύθυνσης προς το θάνατο. Πάρα πολύ δυνατό, αποτυπώνει όλα αυτά τα οποία βιώνει ένα παιδί στις αντίστοιχες κοινωνίες. Σας ευχαριστώ και για την απόδοση, θεωρώ ότι ήταν καταπληκτική. Ευχαριστώ κυρία Δημητροπούλου. Είναι πάρα πολύ συγκινητική η απόδοση ενός ποίηματος από άλλον δημιουργό, γιατί ακριβώς συγκλονίζεσαι και μόνο που το αποδίδεις, και πιστεύω το ίδιο ένιωσαν όλοι οι ακροατές τώρα με αυτή σας την έκφραση των πολύ μεγάλων συναισθημάτων. Καταλαβαίνουμε όλοι πόσο δύσκολα βιώνουν τα παιδιά αυτές τις καταστάσεις που εμείς οι ενήλικες πάντοτε είμαστε υπεύθυνοι και δημιουργούμε. Θέλετε λίγο να μας πείτε και για τη σελίδα σας που έχετε, να δώσουμε έτσι κάποια στοιχεία που μπορεί κάποιος να σας βρει, να σας διαβάσει, να ανταλλάξετε ποίηματα, οτιδήποτε. Είναι μια ιστοσελίδα που διατηρώ τα τελευταία χρόνια. Είναι ένα blog, elitsadimitropouloublog.spot. Είναι εύκολο και με το Λίτσα Δημητροπούλου ποιητικών επίσης θα με βρουν, γραμμένο στα ελληνικά. Μάλιστα. Και έχω κάποια λίγα βέβαια από αυτά που γράφω. Δεν υπάρχει και ο χρόνος, οικογένεια, δουλειά. Είναι, ξέρετε, πολύ δύσκολο να μοιράζομαι και με το διαδίκτυο πράγματα και να γράφω και να τα μοιράζομαι και τα υπόλοιπα της καθημερινότητας. Έχετε εκδώσει εσείς κάτι δικό σας ως βιβλίο ακόμη? Όχι, δεν έχω ακόμα και νομίζω ότι δεν έχει οριμάσει ως η ιδέα αυτή ακόμα μέσα μου. Δεν είχε μπει στις προτεραιότητές μου. Μάλιστα. Ίσως αργότερα, δεν το έχω σκεφτεί ακόμα. Ωραία, αν υπάρχει αυτό το τάλαντο της γραφής όμως, θα υπάρξει, όπως είπατε, η ορίμαση, γιατί και το εκδοτικό κομμάτι είναι ένα άλλο κομμάτι, το οποίο έχει και αυτό πόνο, έχει κόστος, έχει πάρα πολλά. Τα γνωρίζω όλα αυτά και γι' αυτό δεν έχω ακόμα εμπλακεί. Έχει πάρα πολλά, ναι. Εμείς που έχουμε τέλος πάντων μια πορεία κάποιων βιβλίων, τα ξέρουμε και έτσι και διαφορετικά, και τις αυτοεκδόσεις και με τους εκδότες, και
Είναι δύσκολα, κυρία Δημητροπούλου, είναι πολύ δύσκολα. Συμφωνώ μαζί σας και γι' αυτό ακόμα δεν έχω εμπλακεί και δεν έχω και το χρόνο να το κάνω όλο αυτό. Μάλιστα. Ευχόμαστε, όπως είπατε, να οριμάσει και κάποια στιγμή να αποτυπωθεί. Λοιπόν, είπαμε λοιπόν, σας βρίσκουμε εκεί στο blog, διαβάζουμε τα ποίηματά σας και πού αλλού μπορούμε να σας βρούμε? Το ποιητικό μου λόγο εκεί. Εκεί, μάλιστα. Εκεί. Εδώ που λέτε συμμετοχή σε έκδοση συλλογικού λογοτεχνικού βιβλίου, το βιβλίο net. Είναι, καταγράφω σε πάρα πολλά λογοτεχνικά περιοδικά υπάρχουν ποίηματα που έχουν δημοσιευτεί. Ένα από αυτά είναι το βιβλίο .net, που σημαίνει υπάρχουν συμμετοχές. Έγινε εκεί τώρα ένα πρώτο βιβλίο, ένας πρώτος τόμος όπου υπάρχει μια συμμετοχή μου και πηγαίνουμε για το δεύτερο τόμο, ο κύριος Κώστας Θερμογιάννης που διαχειρίζεται όλο αυτό και θα γίνει και ο δεύτερος τόμος. Επίσης σε πάρα πολλά άλλα περιοδικά έχουν πάρει και έχουν δημοσιεύσει το αντιεπιλόγου, την 25η ώρα υπάρχουν συμμετοχές μου στο μικροστόρι. Πολύ ωραία. Ωραία. Ο γιος σας πώς δέχεται όλη αυτή την έκφραση? Είναι φοιτητής τριτοετής τώρα και είναι στην φιλοσοφική, οπότε ήταν και αυτός που με παρακίνησε να στείλω το ποίημα, γιατί μπορεί να γράφω πάρα πολλά και να το έχω στο σιρτάρι μου και μου λέει δεν υπάρχει λόγος να υπάρχουν εδώ, μα θέλεις μπορεί να τα βγάλεις και προς τα έξω. Ήταν αυτός που με παρακίνησε. Πάρα πολύ ωραία. Γιατί πραγματικά έγραφα, αλλά δεν πήγα με κάποιο ποίημα σε διαγωνισμούς, δεν συμμετείχα. Ωραία, λοιπόν. Χαίρεται βέβαια και είναι αυτός που τα διαβάζει. Πολύ ωραία, και τα παιδιά έχουν αισθητήριο, κριτική, οπότε είναι και αληθινοί στην έκφρασή τους. Οπότε και ο γονιός και παίρνει έτσι ένα ερέθισμα να προχωρήσει. Βλέπετε όμως και η συμμετοχή σας έφτασε να πάρει το δεύτερο βραβείο και όπως είπαμε και με τον Αλέξανδρο. Ήταν η πρώτη συμμετοχή. Μάλιστα. Όπως είπαμε με τον Αλέξανδρο σε προηγούμενη εκπομπή μας, ότι δεν είχαμε αποκλήσεις η Κριτική Επιτροπή και αυτό ήταν πάρα πολύ καλό. Δεν είχαμε αποκλείσει τη βαθμολογία, οπότε και τα αποτελέσματα ήταν καθαρά, ξάστερα, δίκαια και αυτό μας δίνει και εμάς πολύ μεγάλη χαρά που οι άνθρωποι κατέθεσαν εκεί τις εμπνεύσεις τους, τα ποίηματά τους και πήραν τις διακρίσεις τους, και οι μαθητές βέβαια, γιατί ήταν και μαθητές, αλλά και οι ενήλικες. Είναι μια καταξίωση. Πάντως αυτό που ακούμε πάντα από την Κριτική Επιτροπή είναι πάρα πολύ παρήγορο και πραγματικά σήμερα το έχουμε ανάγκη, ότι υπάρχουν πάρα πολλοί άνθρωποι που γράφουν, που εκφράζονται και που συμμετέχουν πλέον σε διαγωνισμούς. Δηλαδή η εποχή μας νομίζω ότι έχει ανάγκη πλέον την έκφραση. Ακριβώς, ακριβώς. Και πιστεύω εσείς κάνετε πολύ καλή δουλειά, κυρία Δημητροπούλου, μέσα στην τάξη με τους μαθητές σας, πόσο όμορφα θα προσεγγίζετε την ποίηση, και εκεί είναι τα φυτόρια, τα παιδιά μας, να ξέρουν, να γνωρίζουν, να αγαπήσουν τη λογοτεχνία, την ποίηση, γιατί η ποίηση, το έχω πει εδώ κατά κόρον με τους λογοτέχνες και τους ποιητές, δεν έχει τη θέση που της αξίζει στην ελληνική κοινωνία. Συμφωνείτε? Συμφωνώ και είναι δύσκολο κομμάτι. Δηλαδή θα πρέπει είτε να την αγαπάς είτε να μην την αγαπάς. Είναι δύσκολο με την έννοια ότι δεν μπορεί να γίνει κατανοητή και από όλους. Mάλιστα. Αυτό μου λένε και οι μαθητές μου. Δηλαδή διαβάζοντας ένα ποίημα μέσα στην τάξη δυσκολεύονται περισσότερο από ότι να διαβάσουμε ένα κείμενο λογοτεχνικό, ένα πεζό. Μάλιστα. Είναι αυτό, η συρρίκνωση του λόγου, μάλλον των ενιών μέσα σε λίγες λέξεις, πράγματα που θέλουμε να πούμε σε ελάχιστους στίχους. Και αυτό νομίζω δυσκολεύει και την κατανόηση, αλλά φυσικά και η γραφή νομίζω της ποίησης είναι πολύ πιο δύσκολη από ότι ένα κείμενο πολύ πιο αναλυτικό. Μάλιστα. Εσείς πώς ερμηνεύετε μέσα από την πολυετή σας εμπειρία και των σπουδών σας, αλλά και την προσωπική σας αγάπη, πώς μπορούμε να καλλιεργήσουμε την αγάπη για την ποίηση? Θα σας πω πώς συμβαίνει αυτό μέσα στο σχολείο, σε μένα. Ψάχνω αφορμές από εκεί που μπορεί να μην υπάρχουν. Δηλαδή ασήμαντα πράγματα. Πολλές φορές πάνω στο θρανείο μπορεί να είναι γραμμένος ένας στίχος. Οπότε θα πάρω αυτό το στίχο. Και συγκεκριμένα σήμερα διάβασα ένα στίχο και λέω από πού είναι αυτό, μου λένε από τον Πλούταρχο. Λέω εγώ νόμιζα από τον Καβάφη, σε στυλ πλάκας ας πούμε. Και αρχίσαμε μετά με αυτή την αφορμή να μιλήσουμε για τον Καβάφη, για το ποια είναι αν γνωρίζουν κάποιο ποίημα, τι τους έχει αφήσει, τι τους έχει μείνει τόσα χρόνια στο σχολείο από τα ποίηματα του Καβάφη. Δηλαδή πάντα υπάρχει μία αφορμή. Μπορεί να είναι ένα σύνθημα στον τοίχο που και αυτό να γίνει επίσης η αφόρμηση για να μπορούμε να μιλήσουμε για την ποίηση.
να τους ρωτήσω αν έχουν διαβάσει κάποιο ποίημα τελευταία ή να τους παρακινήσω να πάρουν ένα βιβλίο και να διαβάσουν και να κάνουν μετά μια εργασία ομαδική, να βρεθούν δηλαδή παραπέρα από το σχολείο και κάποιο Σαββατοκύριακο στο σπίτι τους. Κάποια πράγματα που τα παιδιά νομίζω ότι τα αγγίζει περισσότερο. Εμείς από το διαδίκτυο επίσης μπορούν να διαβάσουν μια σελίδα, να διαβάσουν ένα ποίημα, που είναι και πιο εύκολα για αυτά πλέον να πάνε σε μια βιβλιοθήκη. Με την τεχνολογία, ναι, τα προσεγγίζουν ευκολότερα οι νέοι. Στο ποίημα το βραβευμένο, να υποθέσω ότι το διαβάσατε μέσα στην τάξη. Το ποίημα το διαβάσαμε και σε κάποια γιορτή, σε σχολική γιορτή επέτειο. Και είχαν από εκεί την πρώτη προσέγγιση και ξεκίνησε από εκεί. Και τι είπαν τα παιδιά, κυρία Δημητροπούλου? Ζητήσανε να τους εξηγήσω περισσότερα πράγματα, τι ήθελα να πω εγώ, αλλά πριν τους πω εγώ είπα τι πήραν αυτοί και τι είχαν αυτοί στο μυαλό τους με αυτά που ακούσαν. Τι σας είπανε, είναι πολύ σημαντικό. Τι σας είπαν τα παιδιά? Ακριβώς μου μιλήσανε για τα παιδιά της Συρίας, για τα παιδιά του Αφγανιστάν, μιλήσαμε για την Μαλάουα, μιλήσανε για τα παιδιά του κόσμου που έχουν στο μυαλό τους. Και κάναμε μια συζήτηση γενικότερα για το πώς πρέπει να συμπεριφέρονται οι άνθρωποι, ποιοι είναι υπεύθυνοι, αν τα παιδιά είναι υπεύθυνα. Δηλαδή έγινε μια αναλυτική διείσδυση γενικότερα με αφορμή το ποίημα. Με αφορμή το ποίημα προσεγγίσατε μέγιστα κοινωνικά προβλήματα. Ευθύνης ενηλίκων. Έτσι, ευθύνης ενηλίκων. Είδατε λοιπόν και εμείς μέσα από την ποίηση προσεγγίζουμε και την εκπαίδευση, προσεγγίζουμε και τα αρνητικά των κοινωνιών που ευθύνονται οι μεγάλοι και πάντα η ελπίδα είναι να απαλληφθούν αυτά τα αρνητικά νοσηρά γεγονότα και δει όταν οι αποδέκτες είναι τα παιδιά και να βγούμε από τη δίνη της κρίσης των αξιών και της ηθικής, που δεν είναι οικονομική μόνο στη χώρα και παγκοσμίως βεβαίως, και να φτάσουμε στο φως. Στο φως που πιστεύω μέσα από τη γραφή, τη λογοτεχνία, την ποίηση, τον πολιτισμό θα το πετύχουμε αυτό, έτσι δεν είναι? Κυρία Κρυμανίδου, νομίζω ότι ακριβώς η αλήθεια μέσα από την ποίηση και το φως που είπατε είναι δύο ζητούμενα που σήμερα τα χρειαζόμαστε όλοι, τα έχουμε ανάγκη. Μακάρι. Ευχή, και όπως εδώ καταθέτουμε την ψυχή μας μέσα από τη δική σας παρουσία, μακάρι είναι ευχή και να πραγματοθεί. Όμως ο χρόνος τρέχει και δεν θέλω να σας στερήσω από το να απολαύσουμε την απαγγελία του ποίηματος που επιλέξατε και σας ευχαριστώ από καρδιάς. Πάμε λοιπόν να το ακούσουμε και μετά είμαστε προς την έξοδο πλέον. Ωραία. Είναι η συμμετοχή μου σε μια πανελλήνια δράση που είχε σαν θέμα την πολιτιστική κληρονομιά, αδιαμφισβήτητο δικαίωμα των λαών και την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα. Μάλιστα. Ο τίτλος είναι «Η κόρη εδάκρυσε». Παλάδα Αθηνά, ποια μοίρα μ' έστρεψε στο σύθαμπο μακριά, στη γυραιά την Αλβιώνα, κόρη περήφανη, πανέμορφη, του βασιλιά του Ερεχθέα γένα, σπαράσω τώρα, σε μια αίθουσα ισόβια μόνη, με του κορμιού μου τους αρμούς, βορρά, στα όματα τα αδιφάγα, αμίλητη, δακρύβρεχτη, απ' τα βέβυλα τα χέρια τιμασμένη. Στο ωραίο και τα αρμονικό τα μάτια μου στυλώνω. Όνειδος, η λαιλασία ασελγή, στον Σόλωνα, Εσχύλο και Σοκράτη. Γνέφω στους επισκέπτες σιωπηλά και με ψιθύρους τους ιστορώ, τις όργητες, τους εφιάλτες, τις μνήμες που με ζώνουν. Κόρες έξις μιλεύτηκαν στο Παριανό το Μάρμαρο, οι κόρες του Ερεχθέα. Στο βράχο που αναμετρήθηκαν, η Σίνα οι θεοί, ο Ποσειδώνας και η Αθηνά Πολιάδα. Χρόνους ακμαίους έστεκαν εκεί, προστάτηδες του Κέκροπα τον τάφο. Κι ύστερα φεύ, στενάξανε στυλοβατώντας τις φράγκικες στρατιές, αντάριαζαν τα πέλματα στις βόμβες του Μοροζίνη. Ατίμασμα βαρύ στο τούρκικο του φρούραρχου Χαρέμι. Το Φιρμάνι, ο Έλγιν, η Αρπαγή, η φυλακή, τα υγρά υπόγεια, η εξαγορά, το μουσείο, ο Νόστος, η επιστροφή, ο Λόρδος Μπάιρον, ο Αλεξανδρινός ο ποιητής, η Μελίνα. Μαντάτα φτάνουνε συχνά από τη μητριά πατρίδα. Λένε για τις Παρθένες με τα κάνιστρα, τις Καριάτιδες τις ορφανές. Ο Θρήνος λένε, γοερός. Οι βόγγοι του αποχωρισμού σκίζουνε τα κράσπεδα τις νύχτες στο Αττικό στερέωμα. Εκλιπαρώσε Αθηνά, τα ναύλα της επιστροφής. Οσμίζω με το άνθος της αυγής στον Αττικό τον ουρανό. Οσμίζω με την άβρα στις παρυφές του ημιτού. Τις αδελφές, τα ντάμωμα.
Πάρα πολύ ωραίο, μακροσκελές, αλλά αποτυπώνει όλη αυτή την πληθώρα των συναισθημάτων που έχουμε για την επιστροφή των μαρμάρων του Παρθενώνα. Επιτρέψτε μου μία διευκρίνηση. Είναι η προσπάθεια που γίνεται από την κυρία Ιωάννου? Ναι, είναι αυτή η προσπάθεια. Πολύ ωραία, γιατί και εκεί συμμετέχω στην Επιτροπή. Το γνωρίζω. Και μου έκανε εντύπωση, γιατί τα είχα δει τα ποίηματα, μάλιστα. Συγχαρητήρια λοιπόν, κυρία Δημητροπούλου. Ευχαριστώ πάρα πολύ και ευχαριστώ και εσάς για ό,τι κάνετε, και παρακολουθώ ειλικρινά την πορεία σας από την στιγμή που σας γνώρισα, από την Ελίκη και μετά, και χαίρομαι πάρα πολύ και σας συγχαίρω και εγώ. Να είστε καλά, δική μου χαρά και τιμή είναι, γιατί αν εσείς δεν ανταποκριθείτε στο κάλεσμα, δεν θα έχω κι εγώ εδώ θέματα να παρουσιάσω. Οπότε, είναι αμοιβαίο. Ναι, έτσι. Σας ευχαριστώ από καρδιάς. Εύχομαι ειλικρινά ο Θεός να σας δίνει πολύ δύναμη, να στέκεστε πολύ όμορφα μέσα στην τάξη, ως πρότυπο μίμηση στους μαθητές, να έχετε έμπνευση και να αποτυπώνετε και τα θετικά και τα αρνητικά. Και όπως είπα πριν, μακάρι η λογοτεχνία, η γραφή να βγάλει τη χώρα από αυτή τη δίνη και να πάμε όλοι προς το φως, το οποίο είναι αυτό που χρειαζόμαστε εσωτερικά, κοινωνικά, συλλογικά, εθνικά κτλ. Σας ευχαριστώ και εγώ πάρα πολύ. Καλή συνέχεια. Και σε εσάς ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά. Γεια σας. Καλή δύναμη. Φιλομετρώντας και αναπολώντας. Ένα γλυκό τραγούδι στη μέθη του ταξιδιού των σελίδων της λογοτεχνίας και της ποίησης. Φιλομετρώντας και αναπολώντας. Ταξίδια στην ποίηση του λόγου με ξεναγώ την κοινωνική λειτουργό Σωτηρία Κυρμανίδου.